εκλεκτή προβατίνα και εκλεκτή μαρινάδα. Και πάνω από άλλο καλή παρέα που είναι και το ζητούμενο. Έτσι ακριβώς. Δώστε βάση, φίλοι μας, στο μείγμα των μπαχαρικών, στην προετοιμασία και πάνω απ' όλα στον ιδιαίτερο τρόπο που θα χειριστώ την ντομάτα για να μαρινάρουμε αυτήν την υπέροχη προβατίνα. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά βήμα-βήμα. Πάμε να τα δούμε λοιπόν. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε οι αδερφοί Μαλιόρα, ο Ανδρέας και ο Γιώργος. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο, όπως και για το μαγείρεμα, είναι μεγάλο. Και φυσικά το μοιραζόμαστε μαζί σας μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy, αλλά και από τη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Ακολουθήστε μας και κάθε Πέμπτη θα έχουμε για σας μια συνταγή για ψήσιμο ή για μαγείρεμα για να μαζέψετε την παρέα σας. Και αυτό είναι το ζητούμενο. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Για 4,5 κιλά ψαχνό κρέας πρόβιο θα χρησιμοποιήσουμε 9 γραμμάρια πιπέρι μαύρο, 2,5 γραμμάρια μπαχάρι, 7 γραμμάρια σουμάκ, 9 γραμμάρια μπούκοβο καυτερό, 4,5 γραμμάρια σκόρδο σκόνη, 2,5 γραμμάρια μοσχοκάριδο. Όλα αυτά θα τα χτυπήσουμε μαζί στο γουδί για να βγάλουν τα αρώματά τους. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική εργασία αυτή, έχει λίγο κόπο, αλλά το αποτέλεσμα πάντα θα σας ανταμείβει. Εφόσον χτυπηθούν τα μπαχαρικά καλά, είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε για 4,5 κιλά κρέας πρόβιο 50 γραμμάρια ανθό αλατιό ή χοντρό αλάτι που δεν έχει υποστεί καμία επεξεργασία. Θα τα χτυπήσουμε πάλι όλα αυτά μαζί για να περάσουν τα αρώματα των μπαχαρικών στο αλάτι. Είμαστε έτοιμοι. Όπως σας έχω πει στην αρχή, η προβατίνα που θα χρησιμοποιήσω είναι εκλεκτή. Και το λέω αυτό γιατί είναι βιολογικής εκτροφής και έχει σιτέψει περίπου 12 μέρες στο ψυγείο του χασάπι και τώρα είναι πολύ τρυφερή και μαλακή και πάμε να σας δείξω τι θα πρέπει να κάνετε. Πρώτα απ' όλα θα βγάλετε χωριστά το όποιο λίπος. Αυτό δεν θα το βάλουμε στη μαρινάδα, θα το χρησιμοποιήσουμε όμως κατά το σούβλισμα ενδιάμεσα στο ψαχνό κρέας για να μας δώσει υγρασία και νοστιμιά. Πάμε να τεμαχίσουμε το κρέας μας. Κόβουμε το κρέας πρώτα σε λωρίδες και μετά σε μικρότερα κομμάτια. Αυτό είναι το μέγεθος που πρέπει να κόψουμε το κρέας για να σουβλήσουμε σε μικρά κοντοσούβλια. Αν θέλετε να κάνετε μεγάλο κοντοσούβλι θα κόψετε διπλάσιο μέγεθος από αυτό. Κατά τον ίδιο τρόπο θα συνεχίζουμε τον τεμαχισμό μέχρι να ολοκληρώσουμε. Αφού τεμαχίσουμε το κρέας, είμαστε έτοιμοι για την πρώτη φάση της μαρινάδας. Σε ένα μπλέντερ θα χτυπήσετε 4 μικρές ώριμες ντομάτες μαζί με 4 κουταλιές του γλυκού γεμάτες θυμάρι και 4 κουταλιές του γλυκού γεμάτες δενδρολίβανο. Αφού χτυπηθεί καλά και το αφήσετε λίγη ώρα, μετά σουρώστε το από πάρα πολύ λεπτή σίτα και πάρτε το ζουμί. Με αυτό το ζουμί θα κάνουμε την πρώτη φάση της μαρινάδας στο κρέας μας. Ανακατέψτε καλά να πάει ο χυμός της ντομάτας παντού. Έχουμε έναν αρωματικό χυμό ντομάτας, αρωματισμένο με θυμάρι και δενδρολίβανο. Θα αφήσουμε 20 με 25 λεπτά περίπου το κρέας με τη μαρινάδα αυτή να απορροφηθεί όσο περισσότερο γίνεται ο χυμός της ντομάτας από το κρέας.
και μετά θα περάσουμε στην επόμενη φάση του μαριναρίσματος. Αφού περάσει ο χρόνος αναμονής, περίπου 20 λεπτά, όπως βλέπετε, όλος ο χυμός της ντομάτας έχει απορροφηθεί από το κρέας. Κατά διαστήματα να το ανακατέψετε 1-2 φορές. Και τώρα ήρθε η ώρα να προσθέσουμε τα μπαχαρικά. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε. Έτσι θα εξασφαλίσουμε ομοιόμορφη κατανομή των μπαχαρικών σε όλη τη μάζα του κρέατος, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αφού ανακατέψετε πάρα πολύ καλά το κρέας, ήρθε η ώρα για την τελική παρέμβαση. Για 4,5 κιλά κρέας πρόβιο, ψαχνό, 120 ml ηλιέλαιο. Χρησιμοποιώ ηλιέλαιο γιατί είναι ουδέτερο σε άρωμα και είναι πολύ λεπτόρευστο, άρα μπορεί να εισχωρήσει πιο εύκολα μέσα στη μάζα του κρέατος, που είναι και το ζητούμενο. Το κρέας με τη μαρινάδα του μπορούμε να το βάλουμε σε σακούλα μαριναρίσματος και να το φυλάξουμε στο ψυγείο για 18-24 ώρες, ή να σκεπάσουμε το ταψάκι και να το βάλουμε στο ψυγείο πάλι για 18-24 ώρες. Καλό είναι κατά διαστήματα να βγάζουμε και να ανακατεύουμε το κρέας. Γεια σου Πάνο! Ήρθε και ο φίλος μας, ο Παναγιώτης. Θα σας πω σε λίγο για τον Παναγιώτη και το γιο του. Λοιπόν, μας φέρατε βλέπω πράγμα, Ναι. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, πριν περάσουμε στο σούβλισμα, θα σας συστήσω το φίλο μου τον Παναγιώτη. Είναι φίλος από παλιά, από την παλιά μου τη δουλειά, όταν σαν γεωπόνος τον είχα γνωρίσει και μαζί εφαρμόσαμε πολλές πρωτοποριακές τεχνικές. Τώρα συνεργαζόμαστε σε άλλο επίπεδο, στην προβατίνα. Γιατί ο Παναγιώτης είναι γέννημα θρέμα κτηνοτρόφος. Δεύτερη-τρίτη γενιά. Τρίτη γενιά. Τρίτη γενιά. Και είναι και η τέταρτη γενιά εδώ πέρα έξω από το πλάνο. Λοιπόν, η προβατίνα αυτή που θα ψήσουμε σήμερα είναι του Παναγιώτη, ο οποίος εκτρέφει προβατίνες για σφαγή, έτσι δεν είναι? Ναι. Αυτή δεν ήταν σε αναπαραγωγική διαδικασία. Όχι. Είναι προβατίνες για σφαγή. Είναι ελληνικά πρόβατα, τα οποία εκτρέφονται βιολογικά. Αυτό είναι το σημαντικό. Βιολογικά. Εδώ έχουμε τώρα απευθείας στο κτηνοτρόφο. Δικές τροφές. Με δικές μου τροφές, γιατί έχω και φυτική καλλιέργεια βιολογική. Ναι, θυμάμαι, είχες μεγάλες καλλιέργειες. Χρησιμοποιείς δηλαδή τη γη που έχεις για να εκτρέφεις. Για τροφές οι οποίες ταΐζονται σε αυτές τις προβατίνες που είναι μέχρι κουκιά για σφαγή. Μέχρι κουκιά. Αντικαθιστούμε τη σόγια με κουκιά. Τη σόγια με κουκιά. Ναι. Αυτό είναι. Ναι. Αυτά είναι. Βέβαια, εκτός από τον κουντουσούβλι, ο Παναγιώτης έφερε και μπριζόλες. Μπριζολάκια. Θα ψήσουμε και σχάρα δηλαδή, εκλεκτό πρόβατο, το λιπάκι του. Λοιπόν, σήμερα η παρέα είναι μεγάλη, θα ψήσουμε και κουντουσούβλια και σχάρα. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνεται το σούβλισμα. Ώσπου να ανάψει φωτιά, έχουμε όλο το χρόνο να σουβλίσουμε. Ξεκινάμε με λίπος. Ψαχνό. Λίπος. Και συνεχίζουμε έτσι ώσπου να γεμίσει η σούβλα. Σήμερα θα έχουμε προβατίνα εναντίον προβατίνας. Κλασικά πρόβια παϊδάκια στη σχάρα με κοντοσούβλι πρόβιο και είναι από το ίδιο ζώο. Έτσι δεν είναι πάνω από το ίδιο, δεν είναι? Ναι. Και κλείνουμε με λίπος. Κατά αυτόν τον τρόπο θα σουβλίσετε όλα τα κοντοσούβλια. Αν θέλετε να κάνετε μεγάλο κοντοσούβλι, θα κόψετε τα κομμάτια πιο μεγάλα, πιο χοντρά, στο διπλάσιο μέγεθος. Η φωτιά μετά που κάνα το σάλι του περίπου είναι έτοιμη. Ήρθε η ώρα λοιπόν να απλώσουμε τα κάρβουνα. Πρέπει να τα απλώσουμε όσο γίνεται πιο ομοιόμορφα. Σε αυτό βοηθάει πάρα πολύ το καινούριο κάρβουνο, η μπρικέτα, γιατί είναι μικρή σε μέγεθος και άρα κάνει καλή διασπορά. Απλώνει εύκολα και δεν αφήνει κενά. Αυτό ακριβώς. Δεν αφήνουμε κενά. Βλέπω όμως ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη θερμοκρασία, Ανδρέα. Με παίρνει στο πρόσωπο. Δεν δέχεται χέρι πάνω. Άρα χρειάζεται ένα πάρα πολύ καλό στάχτωμα για να ρίξουμε τη θερμοκρασία.
Πρώτη φορά ρίχνω τόσο πολύ στάχτη σε κάρβουνο. Και δεν δέχεται, βλέπω το χέρι από πάνω. Δεν έχει τη χέρι πάνω. Έτοιμη σχάρα. Σήμερα είμαστε δύο ψίστες. Ένας στα κουντουσούλια, ο άλλος στη σχάρα. Εγώ διάλεξα τα εύκολα. Στην αρχή όχι. 7 κουντουσούλια και έρχεται ακόμα ένα. Θέλει γρήγορα γυρισμα αμέσως και αρκετές φορές. Και φυσικά θα του μανιάσουμε σήμερα τη γειτονιά. Με τόση τσίκνα. Και το 8. 8 σούβλες ταυτόχρονα και σχάρα. Τώρα αλλάζουμε θέση. Έχω 5 λεπτά εδώ, κάτσε και εσύ άλλα 10. Να πλύνω χέρια και έρχομαι. Πώς σου λένε την εφηβεία ρε ντράβε, δεν στάχτηκες ακόμα. Είναι πολύ δυνατή. Δεν τους άρπαξαν απ' έξω τα κουτισούλια. Αυτό του κάρβουνο είναι άλλο πράγμα. Αλλαγή φρουράς. Έλα. Πάνε για τους μεζέδες. Ντουμανιάσαμε τη γειτονιά σήμερα, παιδιά. Πω. Παιδιά, ποτήρι δεν έχω, Τσιπουράκι δεν μου δώσατε. Και το έχω παράπονο. Αδελφέ, συνεχόμενα γυρίσματα για να έχουμε ομοιόμορφο ψήσιμο και να κάνουμε ομοιόμορφα τη βρούστα απ' έξω. Αν το αφήνουμε πολλή ώρα από τη μια τη μεριά, τότε μας βγάζει τα υγρά, τα ζουμιά από την άλλη. Και κάνοντας τούμπα, τα χάνουμε. Πρώτα, από ό,τι βλέπω, θα βγουν τα παϊδάκια μας εδώ πέρα, οι μπριζολίτσες, οι πρόβιες. Είναι λεπτή η κοπή και έχουμε δυνατή φωτιά και θα βγουν γρήγορα. Εγώ θέλω αυτό που είναι λιγότερο ψημένο, παιδιά. Το έχουμε πιάσει από τώρα. Εγώ πάντως Γιώργο δεν μπορώ να σε περιμένω άλλο. Ό,τι θέλει Πάτε, παιδιά. Είπαμε, αυτό είναι δικό μου, Μάλιστα. Πα. Θα δοκιμάσουμε. Και ρε το ρημάδι. Εμείς θα δοκιμάσουμε τα Ζεματάνε τα ρημάδια. Τέλειο. Τελειώ. Πολύ μαλακό για προβατίνα. 65 βαθμούς. Θα το βγάλουμε τώρα σε λίγο. Χρώμα έχουμε καλό. Θα το βγάλουμε και θα το σκεπάσουμε. Μερικά λεπτά να ηρεμήσει και μετά θα δοκιμάσουμε. Αφού τα σκεπάσουμε 6-7 λεπτά, ήρθε η ώρα τώρα να τα δοκιμάσουμε εδώ όλοι μαζί. Πω άρωμα. Ψημένο όπως πρέπει. Καλυψημένο. Για να είναι και ζουμερό πάνω. Το πρωτεμάει πιο καλοψημένο. Πω. Φύσεις μια σούβλα για μένα. Μία μόνο. Παιδιά, δοκιμάστε. Αυτό δεν θέλει Δοκιμάζουμε. Αυτό δεν θέλει τίποτα να το ρίξουμε από πάνω. Είναι μαλακό, ζουμερό. Αυτό και είναι μαλακό. Βούτυρο. Πολύ μαλακό. Στην κυριολεξία βούτυρο. Να σας πω τώρα για το πικάντικο. Απίστευτο. Είναι ελαφρώς πικάντικο. Για καυτερό, ρίξτε 50% περισσότερο μπούκοβο. Πάρα πολύ μαλακό, απίστευτα. Το μαλακό οφείλεται στην ντομάτα περισσότερο και μετά στο ηλιέλαιο. Και στον πάνω που έκανε καλό σύντημα. Και στο πάνω που έκανε καλό σύστημα και έκανε και σωστή εκτροφή. Όλα παίζουν τον ρόλο τους. Κάπου εδώ όμως, φίλοι μου, πρέπει να κλείσουμε τις κάμερες. Σας ευχόμαστε ολόψυχα καλά ψησίματα με την παρέα σας. Καλά ψησίματα και να μαζεύεστε πάντα.